Καλημέρα και από μένα. Θα συνεχίσω με τα κλινικά περιστατικά και μέσα από τα κλινικά περιστατικά, μέσα από το δικό μου κλινικό περιστατικό, θα προσπαθήσω και εγώ να αναλύσω και να σας παρουσιάσω δεδομένα όσον αφορά το φάρμακο που μιλάμε σήμερα, την τριζεπατίδη. Θα σας παρουσιάσω ένα πραγματικό περιστατικό από το ιατρείο μου. Είναι ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος είναι ένας άντρας ηλικίας 47 ετών. Είναι συνάδελφος, ιατρός, γαστρεντερολόγος. Μου επέτρεψε μάλιστα να δώσω και κάποια στοιχεία. Είναι ένας βαρύς καπνιστής. Από ό,τι λέει κάνει 30 τσιγάρα την ημέρα. Εγώ πιστεύω ότι κάνει 2 πακέτα την ημέρα. Έχει πάντα ό,τι σας λένε θα προσθέτεται περίπου 10 με 15 τσιγάρα. Έχει μια περιορισμένη φυσική δραστηριότητα, όπως οι περισσότεροι από εμάς. Έχει ένα μη σταθερό πρόγραμμα διατροφής. Δεν έχει εγκατεστημένη καρδιαγγειακή νόσο. Προσκομίζει στο ιατρείο πρόσφατο κλινικό και απεικονιστικό καρδιακό έλεγχο. Παρουσιάζει ένα σύνδρομο πολύ γνωστό, είναι το σύνδρομο υπνικής άπνοιας. Δεν χρησιμοποιεί παρόλα αυτά CPAP και από τις μελέτες φαίνεται, γιατί δεν την ανέχεται, και από τις μελέτες φαίνεται ότι το 1 τρίτο περίπου των ασθενών δεν ανέχεται τη μάσκα και δεν τη χρησιμοποιεί στον ύπνο του. Παρουσιάζει συμπτώματα γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης και ενίοτε παίρνει και θεραπεία. Αναφέρει αυξομοιώσεις του βάρους από την εφηβεία. Έχει δοκιμάσει διάφορα προγράμματα διατροφής από μικρός, χωρίς να έχει λάβει προηγουμένως φαρμακευτική αγωγή. Αυτό είναι το περιστατικό το οποίο εμφανίστηκε στο ιατρείο και είναι και πολύ καλός μου φίλος κιόλας. Κατά την παρουσία στο ιατρείο του παρουσιάζει μια πίεση στο 140 με 90, στα ανώτερα φυσιολογικά επίπεδα λέω εγώ, οριακά υψηλή σύμφωνα με τους καρδιολόγους. Φέρνει έναν υπέρηχο άνω κάτω κοιλίας που παρουσιάζει μια ήπια στεάτωση του ύπατος, ενώ φέρει εργαστηριακό έλεγχο, το οποίο βλέπετε, είναι ένας καλός εργαστηριακός έλεγχος, με ένα καλό λιπιδαιμικό προφίλ, μια γλυκόζη νηστεία στο 101, it's ok, χωρίς ιδιαίτερες διαταραχές στην υπατική του βιοχημία, με μια καλή νεφρική λειτουργία. Αυτό είναι το περιστατικό μας και προχωράμε με τα σωματομετρικά του χαρακτηριστικά. Του κάναμε και μια λιπομέτρηση στο ιατρείο. Έχει ένα ύψος, ένα ψηλό παιδί, 1,87. Σωματικό βάρος 137.500. Η λιπομέτρηση έγινε το Γενάρη. Περίμετρος μέσης στα 130 εκατοστά. Ο δείκτης μάζας σώματος είναι στο 39,3. Έχει παχυσαρκία κλάση 2. Οριακά πηγαίνει προς την νοσογόνο παχυσαρκία, με ένα ποσοστό λίπου στο 36,7%. Αυτό είναι το περιστατικό και η πρόταση δική μου ήταν να ξεκινήσει άμεσα με τριζεπατίδη στα 2,5 mg και πάμε να δούμε για ποιο λόγο του προτείναμε να ξεκινήσει τη συγκεκριμένη φαρμακευτική αγωγή. Πάμε να ξεκινήσουμε λίγο ποια είναι τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του Κωνσταντίνου. Έχει μικρή ηλικία, 47 ετών, και έχει ένα δείκτη μάζα σώματος στο 39,3. Έτσι έχει λοιπόν μια παχυσαρκία κλάση 2 και ο ίδιος ρωτάει τι φαρμακευτικές λύσεις μπορώ να του προτείνω και τι προσδοκούμε. Τι γνωρίζουμε? Γνωρίζουμε ότι είναι ένας στους 650 αυτή τη στιγμή εκατομμύρια ανθρώπους που πάσχουν από παχυσαρκία. Και επειδή πολλές φορές θέλουμε να δούμε και τι γίνεται στη χώρα μας, αυτά είναι τα τελευταία στοιχεία από την εμενό στάντη, ένας στους 3 Έλληνες αυτή τη στιγμή, 32% είναι παχύσαρκος και ένα 37,6% είναι υπέρβαρος. Αν αυτά τα αθροίσουμε μαζί, θα δούμε ότι το 68% των Ελλήνων είτε είναι υπέρβαροι είτε είναι παχύσαρκοι. Αναφερθήκαμε πριν και στην παιδική παχυσαρκία. Ο ίδιος μας αναφέρει ότι το πρόβλημά του ξεκινάει ήδη από την παιδική ηλικία. Σύμφωνα με τα στοιχεία στην Ευρώπη, η Ελλάδα παρουσιάζει το υψηλότερο ποσοστό υπέρβαρων και παχύσαρκων παιδιών και εφήβων ηλικίας από 2 έως 14 ετών. Το ποσοστό είναι κοντά στο 37,5%. Δυστυχώς εδώ έχουμε ένα πρωτείο, μια πρωτιά η οποία δεν είναι και ιδιαίτερα ευχάριστη. Ακούσατε πριν για τις πολλαπλές επιπλοκές της παχυσαρκίας. 2 επιπλοκές που συχνά δεν αναγνωρίζουμε είναι οι κακοήθειες, και γίνεται μεγάλος λόγος πλέον με αυτές, και η υπνική άπνοια, που πολλές φορές άμα δεν το συζητήσουμε εμείς με το άτομο που έχουμε απέναντί μας, δεν πρόκειται να μας το αναφέρει. Τι άλλο επίσης γνωρίζουμε? Γνωρίζουμε ότι το προσδόκιμο επιβίωσης μειώνεται όσο αυξάνει το δείκτης μάζας σώματος. Και εδώ μιλάμε για έναν άνθρωπο ηλικίας 47 ετών. Έτσι. Και κάποιος που έχει φυσιολογικό BMI έχει 80% πιθανότητες να φτάσει μέχρι τα 70. Όταν αυτό το BMI αυξηθεί και πάει πάνω από 40, οι πιθανότητες μειώνονται στο 50%. Επομένως, είναι αναγκαίο να ξεκινήσουμε φαρμακευτική αγωγή ή με κάποιο τρόπο να βοηθήσουμε το συγκεκριμένο ασθενή.
Του προτείναμε την τριζεπατίδη, είναι ο πρώτος και μοναδικός αγωνιστής GLP-1 και GIP υποδοχέων αντίστοιχα. Διαφέρει από τους άλλους και ίσως εκεί είναι και το μυστικό της επιτυχίας και διαφέρει από τους άλλους γιατί εδώ μιλάμε πλέον για δύο πεπτίδια, το GIP και το GLP-1, δύο πεπτίδια που εκρίνονται τα GIP από τα κάπλα κύτταρα του 12δακτύλου. Το GLP-1 το γνωρίζουμε, εκρίνεται λίγο πιο κάτω από τα λάμδα κύτταρα του τελικού ηλαιού και τα δύο χρειάζονται την παρουσία τροφής. Γνωρίζουμε ότι βοηθούν στη ρύθμιση της γλυκόζης. Παρ' όλα αυτά έχουν μια συμπληρωματική δράση, τα ακούσατε και πιο πριν, βοηθούν πάρα πολύ στην απώλεια βάρους. Κυρίως μέσω δράσης στο κεντρικό νευρικό σύστημα, εκεί υπάρχουν και υποδοχής και του GIP. Υποδοχής του GIP υπάρχουν και στο λιπέδιο ιστό, που δεν υπάρχουν υποδοχής στο GLP-1, επίσης βοηθούν και στη γαστρική κένωση. Ήδη από μελέτες, ήδη αυτή ήταν μια από τις πρώτες μελέτες που έκανε η τριζεπατίδη, GU μελέτη, φάνηκε ότι η τριζεπατίδη μειώνει την πείνα, μειώνει την προοπτική κατανάλωση τροφής και αυξάνει την πληρότητα. Και στη συγκεκριμένη μελέτη, τι φάνηκε, φάνηκε ότι τα άτομα τα οποία πήραν την τριζεπατίδη μειώσαν τις θερμίδες που καταναλώναν είτε στο μεσημεριανό είτε στο βραδινό τους, δημιουργώντας με αυτόν τον τρόπο ένα αρνητικό ισοζύγιο κοντά σε 900 θερμίδες την ημέρα σε σύγκριση με το πλασίμπο. Όταν δεν τους δόθηκε ένα ερωτηματολόγιο και ρωτήθηκαν τελικά ποιες είναι οι τροφές που πλέον δεν επιθυμούν κτλ., απάντησαν ότι η τριζεπατίδη μείωσε την επιθυμία για γλυκά, υδατάνθρακες, άμυλο και λίπη γρήγορου φαγητού. Αυτό είναι δράση στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Τα προγράμματα για τη παχυσαρκία συρμάων, τα ακούσατε πριν από τον κύριο Κουτσοβασίλη, αρκετές πληροφορίες. Έχει ένα πλούσιο πρόγραμμα που όλες οι μελέτες έδειξαν εξαιρετικά αποτελέσματα. Τη μελέτη συρμάων την ακούσατε πριν, δεν θα επαναλάβω τα ίδια, απλά θα σας πω ότι ο Κωνσταντίνος είναι ένας ασθενής συγκεκριμένης μελέτης. Είναι ένας ασθενής 47, ο μέσος όρος ηλικίας συγκεκριμένη μελέτη ήταν στα 46, έχει διάρκεια παχυσαρκίας αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Στη μελέτη ο μέσος όρος ήταν 14 χρόνια και ο δείκτης μάζας σώματός του ήταν 39,3. Ο μέσος δείκτης μάζας σώματος στη μελέτη ήταν 38. Ήταν ένας ασθενής λοιπόν της συγκεκριμένης μελέτης. Τα αποτελέσματα τα είδατε πιο πριν της τριζεπατίδης, εντυπωσιακά αποτελέσματα σε όλες τις δόσεις, 5, 10, 15, με πολύ μεγάλα ποσοστά επιτυχίας. Επομένως και θα μπορούσε μόνο και μόνο από αυτή τη μελέτη να ξεκινήσει άμεσα τη συγκεκριμένη φαρμακευτική αγωγή και φαίνεται, αυτό που ακούσατε πιο πριν, ότι το ποσοστό λίπους του ήταν πάρα πολύ ψηλό, είχε και ήπια λιπόδη νόσο στο ύπαρ. Αυτό που φαίνεται ότι χάνουν είναι κυρίως σπλαχνική λιπόδη μάζα και όχι μυϊκή μάζα. Έτσι δεν αλλάζει ιδιαίτερα η μυϊκή του σύσταση. Κάτι πολύ σημαντικό, γιατί έχουμε και πολλά δημοσιεύματα τελευταία, είναι τα ανεπιθύμητα συμβάματα. Φάνηκε ότι το φάρμακο είναι απόλυτα ασφαλές. Οι παρενέργειες που έχει βρίσκονται κυρίως από το γαστροεντερικό σύστημα. Δεν υπάρχει ιδιαίτερη διαφορά σε σύγκριση με το παλασίμπο, ούτε στις παγκρεατίτιδες, ούτε στις κακοήθειες. Επομένως, μιλάμε αυτή τη στιγμή για μια φαρμακευτική αγωγή η οποία είναι ιδιαίτερα ασφαλής. Ακούσατε και για τη μελέτη Surmount 5, ανακοινώθηκε πολύ πρόσφατα γιατί μας ρώτησε αν έχουμε και άλλες λύσεις. Εδώ θα σταθώ στη σύγκριση σεμαγλουτίδης και τριζεπατίδης και θα σας πω το εξής, ότι είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που αυτή τη στιγμή έχουμε δύο φαρμακευτικές αγωγές οι οποίες υπόσχονται τόσο καλά αποτελέσματα, τα οποία δεν τα είχαμε πιο πριν. Και η σεμαγλουτίδη έδειξε μια μείωση βάρους πάνω από 15% και η τριζεπατίδη μεγαλύτερη μείωση, το 21%. Παρ' όλα αυτά, μιλάμε για δύο φαρμακευτικές αγωγές οι οποίες είναι εξαιρετικά αποτελεσματικές. Η τριζεπατίδη έδειξε μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα, αυτό είναι η αλήθεια. Και η μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα φάνηκε ιδιαίτερα στις μεγάλες προσδοκίες, όπως ανέφερε και ο κ. Κουτσοβασίλης πιο πριν, όταν έχουμε ασθενείς που θέλουμε μεγάλες απώλειες βάρους, της τάξης πάνω από 30%. Η τριζεπατίδη έδειξε ότι 1 στους 5 ασθενείς μπορεί να τα καταφέρει με τη συγκεκριμένη αγωγή. Πάμε να δούμε τι άλλα χαρακτηριστικά έχει ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος λοιπόν αναφέρει επίσης τα εξής, ότι το πρόβλημά του είναι από την εφηβική ηλικία, έχει κάνει πολλές αποτυχημένες προσπάθειες στο παρελθόν, ακούσατε τον ψυχολόγο πιο πριν, έτσι και πώς απογοητεύονται αυτά τα άτομα, ενώ αναγνωρίζει ο ίδιος ότι η παχυσαρκία είναι νόσος. Και αυτό είναι το πρώτο βήμα βασικά, να αναγνωρίσει ο ασθενής ότι έχει κάποια νόσο. Γιατί αν δεν αναγνωρίσει ότι έχει νόσο δεν μπορεί να βοηθηθεί. Εδώ βλέπετε τη μελέτη, την Action Study, που έδειξε ότι 7 στους 10 ασθενείς δεν αναγνωρίζουν την παχυσαρκία τους ως νόσο. Γι' αυτό το λόγο και οι Καναδοί
έχουν τα 5α στις одηγίες, λένε ask the permission, δηλαδή ζητήστε τους την άδεια να μιλήσετε γι' αυτό και μετά μπείτε στην ιστορία τους. 88% από τους επαγγελματίες υγείας την αναγνωρίζουν ως νόσο, εδώ ένα 12% επίσης δεν την αναγνωρίζουν ως νόσο και αυτό είναι πρόβλημα, εδώ το νούμερο έπρεπε να είναι 100%. Πρέπει όμως να τονίσουμε ότι η παχυσαρκία είναι μια χρόνια ιατρική κατάσταση, πρέπει να αντιμετωπιστεί όπως κάθε άλλη χρόνια ασθένεια. Όπως λέει και η κυρία Ζαφύρη, έχει ICD-10, έχει συμπτώματα, έχει σημεία, επομένως οφείλουμε να μιλάμε για μια νόσο που έχει ορισμό, χαρακτηρίζεται από παθολογική ή υπερβολική συσσόρευση λίπους στο σώμα. Υπάρχει ο δείκτης μάζας σώματος που μας βοηθάει ως αρχικό εργαλείο διαλογής. Παρ' όλα αυτά δεν είναι μόνο αυτό, όπως ακούσατε προηγουμένως. Υπάρχει περίμετρος μέσης, υπάρχει ο λόγος μέσης προς ισχύον, υπάρχει το ποσοστό λίπους στον ανθρώπινο οργανισμό, που είναι στοιχεία τα οποία μας βοηθάνε για να κατηγοριοποιήσουμε ένα άτομο και να μην κάνουμε λάθη, γιατί ο δείκτης μάζας σώματος, ιδιαίτερα όταν είναι κάτω από 40 και ιδιαίτερα όταν είναι κάτω από 35, σε ένα άτομο το οποίο είναι αθλητής και έχει μεγάλη μυϊκή μάζα, μπορεί να μας δώσει λανθασμένη εντύπωση. Και σύμφωνα με το 2025 έχει μπει πλέον και καινούργιοι ορισμοί της παχυσαρκίας, καλό είναι και αυτούς να τους γνωρίζουμε, η κλινική παχυσαρκία και η προκλινική παχυσαρκία. Ποια είναι η διαφορά τους? Η διαφορά τους είναι ότι αφού κάνουμε όλες αυτές τις μετρήσεις και δούμε ότι τελικά το άτομο είναι παχύσαρκο ή όχι, αν το άτομο έχει διαταραχές στις συνήθειές του και περιορισμένη λειτουργικότητα ή έχει κάποια βλάβη σε κάποιο όργανο, μιλάμε πλέον για κλινική παχυσαρκία. Αν δεν υπάρχει κάτι από όλα αυτά, μιλάμε για προκλινική παχυσαρκία. Κάτι αντίστοιχο που υπήρχε παλιότερα μεταβολικά υγιής και μη μεταβολικά υγιής παχύσαρκος. Δεν ξέρω πόσο νόημα έχει και αυτή η κουβέντα, όταν φαίνεται και από μελέτες, εδώ βλέπετε συγκεκριμένη διαφάνεια, ότι ακόμα και ένα άτομο το οποίο δεν έχει μεταβολικές ανομαλίες και είναι παχύσαρκος, φαίνεται ότι έχει αυξημένο καρδιαγγειακό κίνδυνο. Επομένως, και αυτός ο άνθρωπος που μπορεί να είναι μεταβολικά υγιής σήμερα, σε 10 χρόνια δεν θα είναι μεταβολικά υγιής, επομένως και αυτός χρήζει άμεσης θεραπείας. Ακούσατε πιο πριν ότι έχει κάνει πολλαπλές προσπάθειες στο παρελθόν να χάσει βάρος, τα έχει καταφέρει, αλλά το έχει επανακτήσει. Και εδώ βλέπετε μια μεταανάλυση μελετών που φαίνεται ότι όντως συμβαίνει αυτό, έτσι, ότι τα περισσότερα άτομα 2 χρόνια αφού χάσουν το βάρος παίρνουν το 50% του απολεσθέντος βάρους και στην πενταετία έχουν πάρει το 80% του απολεσθέντος βάρους. Επομένως, είναι ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε και εμείς και είναι ένα πρόβλημα γιατί η υπερφαγία είναι σύμπτωμα. Το πρόβλημα της παχυσαρκίας είναι βασικά η νευροορμονική διαταραχή που αφορά το κεντρικό νευρικό σύστημα και εδώ κάνουμε λάθος πάρα πολλοί γιατροί, γιατί υπάρχουν πολλαπλές ορμόνες οι οποίες εκρίνονται, είτε από το στομάχι, όπως είναι η ορμόνη της πείνας, η γκρελίνη, είτε από το λεπτό έντερο, ορμόνες ανορεξιογόνες, το PYY, το GLP-1, η εξοντομοντουλίνη, η λεπτίνη από το λεπτό έντερο και όλες αυτές οι ορμόνες δρούν στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Και τι γίνεται όταν χάνουμε βάρος? Όταν χάνουμε βάρος, ουσιαστικά το σώμα αισθάνεται μια απειλή. Το σώμα αισθάνεται μια απειλή και προσπαθεί να μας επαναφέρει στην προηγούμενη κατάσταση. Και με ποιον τρόπο προσπαθεί να μας επαναφέρει στην προηγούμενη κατάσταση? Αφενός αυξάνει τις ορμόνες της πείνας, προσπαθεί να μας κάνει λοιπόν να πεινάμε περισσότερο, μειώνει τις ανορεξιογόνες ορμόνες, μειώνει το βασικό μεταβολισμό, με αυτόν τον τρόπο μειώνει τη δαπάνη ενέργειας και μεταβολισμού και αυξάνει και την κορτιζόλη. Και αν θεωρήσουμε ότι ζούμε σε ένα στρεσογόνο περιβάλλον που υπάρχει αύξηση της κορτιζόλης, αντιλαμβάνεστε πόσο δύσκολη είναι η συγκεκριμένη διαδικασία. Λάβετε υπόψη και το περιβάλλον το οποίο ζούμε, ένα περιβάλλον με μεγάλη ποικιλία τροφών στα γεύματα, αδιανόητα υψηλού μεγέθους μερίδες. Όποιος ήταν στο χθεσινό γεύμα και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, πήρε μια πρώτη εικόνα από αυτό. Πληθώρα φτηνών ενεργειακών πυκνών τροφών και αναψυκτικών και οπουδήποτε και να βρεθούμε υπάρχει φαγητό. Θέλετε να είναι στο κινηματογράφο, στο θέατρο, στο γυμναστήριο, στα σχολεία, αυτόματοι πολιτές παντού στον δρόμο, υπάρχει ένας καταιγισμός τροφίμων. Λάβετε επίσης υπόψη και τη γενετική προδιάθεση που ακούσατε πριν. Πάνω από 70 γονίδια αυτή τη στιγμή υπάρχουν που έχουν ενοχοποιηθεί για την παχυσαρκία και λάβετε υπόψη και τους φαινότυπους των παχυσάρκων. Δεν υπάρχει μια συγκεκριμένη οντότητα. Τα άτομα αυτά έχουν διαφορετικούς φαινότυπους, επομένως πρέπει να αντιμετωπιστούν με ένα εντελώς διαφορετικό
και προσωπικό τρόπο. Μιλάμε για το hungry brain, τον εγκέφαλο ο οποίος χορταίνει με πολύ περισσότερες θερμίδες σε σύγκριση με κάποιον άλλον, λόγω μιας νευρολογικής δυσλειτουργίας. Μιλάμε για το hungry gut, το άτομο το οποίο αδειάζει γρήγορα το στομάχι και το έντερό του, με αποτέλεσμα το στομάχι και το έντερο να στέλνουν σήματα πείνας μεταξύ των γευμάτων, ακόμα και αν έχουν φάει 30 λεπτά νωρίτερα. Ο emotional hunger, αυτός ο οποίος ικανοποιεί τα συναισθήματά του, όπως διάβασα σε ένα άρθρο, είναι αυτός ο οποίος δεν χορταίνει το σώμα του, χορταίνει τη σκέψη του. Είτε είναι χαρούμενος, είτε λυπημένος, μοιάζει με τον καπνιστή, ο οποίος θα κάνει τα ίδια τσιγάρα είτε σε φάση μεγάλης χαράς, είτε σε φάση μεγάλης λύπης, και αυτός ο οποίος και οι λιγότερες θερμίδες. Επομένως, βλέπουμε 4 διαφορετικούς φαινότυπους και χρειάζονται 4 διαφορετικοί τρόποι αντιμετώπισης, και κάποια άτομα με παχυσαρκία, τα περισσότερα από αυτά, μπορούν να έχουν και 2 και 3 φαινότυπους. Και αυτή είναι μια εικόνα την οποία φαντάζομαι την έχουμε αντιμετωπίσει όλοι που είμαστε σε αυτή την αίθουσα, από την εποχή του γυμνασίου. Αυτή την εικόνα αντιμετωπίζει και ένας παχύσαρκος. Περνάμε τις πανελλήνιες και νομίζουμε ότι καθαρίσαμε, τελειώνουμε την ιατρική και πάλι νομίζουμε ότι καθαρίσαμε και βλέπουμε ότι δεν έχει καθαρίσει τίποτα. Επομένως, είναι πολύ σημαντικό όλες αυτές οι ειδικότητες που είδαμε πιο πριν και εξειδικεύσεις, είτε αφορά ψυχολόγους, είτε αφορά γυμναστές, είτε αφορά διατροφολόγους, να συνεργαστούν μεταξύ τους, γιατί το άτομο με την παχυσαρκία δεν είναι απλά πάρε μια ένεση και πήγαινε στο σπίτι σου. Είναι μια εντελώς πολύπλοκη, εντελώς διαφορετική διαδικασία. Η Surmount 4 ήταν μια μελέτη η οποία ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσα και πολύ ωραία σχεδιασμένη και απάντησε σε μια ερώτηση που κάνουν πολλοί ασθενείς και έχουμε και εμείς πολλές φορές στο νου μας, τι θα γίνει άμα σταματήσουμε την ένεση. Τι κάναν στη συγκεκριμένη μελέτη? Πήραν ασθενείς και τους ξεκινήσανε κατευθείαν δόση τριζεπατίδης, ανεβάζοντας και προσπαθώντας να φτάσουμε τα 10 και τα 15 μιλιγκράμμ. Αυτό το κάναμε για 36 εβδομάδες και στην 36η εβδομάδα τους χωρίσαμε σε 2 γκρουπ. Στους μισούς συνεχίσαμε την τριζεπατίδη και στους άλλους μισούς, χωρίς να το ξέρουν, τους δώσαμε πλασίμπο. Τι είδαμε στη συγκεκριμένη μελέτη? Ότι ενώ ξεκινήσανε με ένα μέσο βάρος κοντά στα 107 κιλά, στην 36η εβδομάδα, μέχρι εκείνη την εβδομάδα παίρναν όλοι το φάρμακο, είχαμε μια απώλεια βάρους κοντά στο 20%. Επομένως, φτάσαμε τα 87 κιλά. Εν συνεχεία, αυτοί που συνέχιζαν τριζεπατίδη χάσαν κι άλλο. Αυτοί που σταμάτησαν την τριζεπατίδη, μέχρι την 28η εβδομάδα που διέρχεσε η μελέτη, πήραν βάρος. Πρακτικά, μετά την 36η εβδομάδα, αυτοί που μπήκαν σε εικονικό φάρμακο πήραν ένα 14,8%, πήραν λοιπόν 11,9 κιλά από αυτά που είχαν χάσει, ενώ εκείνοι που συνέχισαν την τριζεπατίδη παρουσίασαν μια επιπλέον μείωση του βάρους κατά 6,7%. Χάσαν λοιπόν 6 κιλά επιπλέον σε σύγκριση με αυτά που είχαν χάσει. Τι άλλα χαρακτηριστικά έχει ο Κωνσταντίνος? Κάτι πολύ σημαντικό, το σύνδρομο υπνικής άπνοιας. Μας αναφέρει λοιπόν ότι το παιδί παρουσιάζει πολλά επεισόδια υπνικής άπνοιας κατά τη διάρκεια της νύχτας. Έχει σχέση η παχυσαρκία με την υπνική άπνοια? Προφανώς και έχει. Πάνω από το 80% των ενηλίκων με υπνική άπνοια είναι υπέρβαροι και πάνω από το 50% είναι παχύσαρκοι. Ενώ ακόμα και η υπερβαρότητα, βλέπετε, 1 στους 4 ενήλικες με υπνική άπνοια είναι υπέρβαροι. Έχουν ένα BMI από 25 έως 28. Πώς αξιολογείται η υπνική άπνοια? Το gold standard καταρχήν για τη διάγνωση είναι η μελέτη ύπνου και στη μελέτη ύπνου μετράμε αυτό το δείκτη, το AHI, που είναι ο αριθμός των επεισοδίων άπνοιας ή υπόπνοιας δια των συνολικών ωρών ύπνου. Με αυτό βγάζουμε ένα νούμερο. Αν το νούμερο είναι κάτω από 5 δεν υπάρχει πρόβλημα. Αν είναι από 5 έως 15 μιλάμε για ήπια υπνική άπνοια, από 15 έως 30 μέτρια και πάνω από 30 σοβαρή υπνική άπνοια. Και επειδή δεν είμαστε πολύ εξοικειωμένοι, άπνοια είναι η πλήρης διακοπή της ροής του αέρα από το στόμα και τη μύτη για τουλάχιστον 10 δευτερόλεπτα. Υπόπνοια είναι η μερική απόφραξη της αναπνευστικής οδού που οδηγεί σε μείωση του αέρα κατά 30% ή πτώση του οξυγόνου κατά 3 με 4%. Αυτά είναι τα επεισόδια που προσμετρώνται και διαιρούνται για το συνολικό αριθμό ωρών ύπνου. Τι ξέρουμε, τι γνωρίζουμε? Γνωρίζουμε ότι αν πάρουμε ένα 10% του βάρους μας, επιδεινώνεται αυτός ο δείκτης κατά 32%. Τι άλλο γνωρίζουμε? Γνωρίζουμε ότι αν χάσουμε 20% του βάρους μας, αυτός ο δείκτης βελτιώνεται κατά 57%. Τη ριζεπατίδη λοιπόν παρουσίασε την καλύτερη μελέτη μέχρι στιγμής από τα φάρμακα της παχυσαρκίας σε άτομα τα οποία
είχαν υπνική άπνοια, ήπια και σοβαρή υπνική άπνοια, πάνω από 15 επεισόδια την ώρα, δείκτη μάζας σώματος πάνω από 30 και τι έκανε, τους χώρισε σε δύο κατηγορίες. Στην πρώτη κατηγορία ήταν αυτοί που χρησιμοποιούσαν CPAP και στη δεύτερη κατηγορία ήταν αυτοί, όπως το περιστατικό μας, που δεν χρησιμοποιούσαν CPAP. Χώρισε λοιπόν σε δύο κατηγορίες, τους έδωσε τριζεπατίδη μέχρι τη μέγιστη δόση, τους έδωσε και πλασίμπο και μελέτησε και τις δύο κατηγορίες. Πάμε να δούμε τα αποτελέσματα. Στο πρωτεύον καταληκτικό σημείο, που μελέτησε τη μεταβολή των επεισοδίων αυτού του δείκτη άπνοιας υπόπνοιας που είπαμε πιο πριν, εδώ τα αποτελέσματα ήταν εντυπωσιακά. Μετά από 52 εβδομάδες, τα άτομα που δεν χρησιμοποιούσαν τη μάσκα θετικής πίεσης αραγωγών, τη CPAP, είχαν 27,4 λιγότερα επεισόδια. Αυτό είναι ένα εντυπωσιακά υψηλό νούμερο, ενώ αυτοί που χρησιμοποιούσαν τη μάσκα είχαν 30,4 λιγότερα επεισόδια. Το ποσοστό βελτίωσης του συγκεκριμένου δείκτη ήταν 62% στα άτομα τα οποία δεν χρησιμοποιούσαν μάσκα και ίσως, ενώ φαίνεται μικρότερο από το 74,3% που παρατηρήσαμε σε αυτούς που χρησιμοποιούσαν μάσκα, ίσως αυτοί οι ασθενείς ωφελούνται ακόμα περισσότερο. Γιατί αυτοί που δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν τη μάσκα δεν έχουμε τίποτα. Ενώ τουλάχιστον οι άλλοι μπορούν να χρησιμοποιήσουν τη μάσκα. Επομένως, αυτό το 62,3% είναι εξαιρετικά μεγάλο νούμερο, ενώ πολύ μεγάλο νούμερο είναι και το ποσοστό που πέτυχαν ύφεση ή είχαν μη συμπτωματική πλέον μελέτη, που ήταν 43% σε αυτούς που δεν είχαν μάσκα και 51,5% σε αυτούς που χρησιμοποίησαν μάσκα. Αυτό επιτεύχθη γιατί είχαμε μια απώλεια κοντά στα 18%. Ναι, προχωράμε. 18% απώλεια και μείωση της πίεσης. Κλείνω λοιπόν. Τα δύο τελευταία προβλήματα ήταν η αρτηριακή πίεση που είχε στα ανώτερα φυσιολογικά επίπεδα και η έντονη γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση. Το είδατε αυτό σε Surmount 1, ότι μειώνει τη συστολική αρτηριακή πίεση μαζί με άλλες μεταβολικές παραμέτρους και στην post-hoc ανάλυση, και τελειώνω, φάνηκε ότι στη μελέτη υπνικής άπνοιας, άτομα τα οποία χάσαν 20 και 30% του βάρους, είχαμε μεταβολή της συστολικής αρτηριακής πίεσης κατά 15 mm στήλη συντραργύρου. Είχαμε λοιπόν μια ενδιάμεση επικοινωνία τον πρώτο μήνα, τηλεφωνική, δεν ήρθε στο γιατρείο. Μας είπε, και μάλιστα μου τόνισε να σας το αναφέρω, ότι οριακά ήταν ανοιχτή η δόση των 2,5 mg, επομένως του δώσαμε οδηγία να συνεχίσει τα 2,5 mg, έτσι κι αλλιώς τα αποτελέσματα από ό,τι μας είπε τηλεφωνικά ήταν πάρα πολύ καλά. Τον τρίτο μήνα είχαμε μια δεύτερη τηλεφωνική επικοινωνία, μας είπε ότι τα συμπτώματα από το γαστροεντερικό του ήταν υπιότερα, οπότε δόθηκε οδηγία να αυξήσουμε τη δόση στα 5 mg. Και εδώ ξαναήρθε στο γιατρείο, τον έφερα άρον-άρον, γιατί σαν συνάδελφος, ξέρετε, δεν πολύ θέλει να έρχεται και στα γιατρία. Τον έφερα την προηγούμενη Δευτέρα να του κάνω μια καινούρια λιπομέτρηση και αυτά ήταν τα αποτελέσματά της. Η αρτηριακή του πίεση ήταν στο 130 με 70, σε σύγκριση με το 140 με 90 πολύ καλύτερη. Το σωματικό του βάρος 119.600, σε σύγκριση με το 137.500 που ξεκίνησε. 13% λοιπόν απώλεια ήδη με τη δόση των 5 mg. Έπεσε ο δείκτης μάζας σώματος στο 34,2. Η περίμετρος μέσης έπεσε κατά 15 εκατοστά. Είχαμε 11,5% βελτίωση και προφανώς έπεσε και το ποσοστό του λίπους, ενώ αναφέρει περισσότερη ενέργεια το πρωί, πιο ξεκούραστο και πιο ήσυχο ύπνο, ενώ παρουσιάζει μεγάλη βελτίωση σε ό,τι αφορά τα συμπτώματα από τη γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση. Αυτό ήταν το περιστατικό και συνεχίζει τη φαρμακευτική αγωγή ακριβώς στην ίδια δοσολογία των 5 mg. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ και τον κύριο Καπερνόπουλο για την πολύ αναλυτική και σαφή παρουσίαση που έκανε. Πολύ ενδιαφέρον το περιστατικό. Έχουμε 5 λεπτά για συζήτηση. Αν υπάρχει καταρχάς κάποια ερώτηση από το ακροατήριο. Ναι, παρακαλώ. Αν θέλετε στο μικρόφωνο μόνο. Είδα στην τελευταία διαφάνεια, καταρχήν ευχαριστούμε και για τις δύο παρουσιάσεις, έτσι. Είδα ότι στα 18 κιλά που έχασε, τα 7 κιλά είναι μυϊκή μάζα. Και θα ήθελα έτσι λίγο να το σχολιάσουμε αυτό, ότι παρόλο που δεχόμαστε μέχρι ένα 25% φυσιολογικά απώλεια μυϊκής μάζας, κάποιες φορές, ενώ δεν αναφέρεται στα δεδομένα που έχουμε από το φάρμακο, από τις μελέτες, βλέπουμε σε κάποιους ασθενείς μεγαλύτερη απώλεια μυϊκής μάζας. Οπότε ίσως πρέπει να τονίζουμε την πρόσληψη πρωτεΐνης στην άσκηση
για να μην έχουμε αυτά τα νούμερα. Πιο πολύ είναι η φυσική δραστηριότητα. Όπως σας είπα πριν, δεν ακολουθούσε κάποιο ιδιαίτερο πρόγραμμα ούτε διατροφής ούτε γύμνασης. Προφανώς στις μελέτες τους βάζουμε και σε διατροφική παρακολούθηση και προσωπικά τους έχουμε και ένα προσωπικό γυμναστή πολλές φορές, δηλαδή τους βοηθάμε με προγράμματα γύμνασης. Εδώ όντως από τα κιλά τα οποία έχασε, από τα 18 κιλά, 11,5 κιλά ήταν λιπόδης μάζα και τα υπόλοιπα 6,5 κιλά ήταν μυϊκή μάζα. Δεν είναι αυτό το ποσοστό ακριβώς το 70-30 ή το 75-25 που θέλουμε, αλλά το πρόβλημα είναι ότι δεν γυμνάζεται. Δεν γυμνάζεται ο κόσμος. Δεν ξέρω τελικά αν είναι θέμα να πάρουν περισσότερη πρωτεΐνη, αν πρέπει να κάνουν περισσότερη σωματική δραστηριότητα. Νομίζω ότι, για να κάνω ένα σχόλιο κι εγώ, ότι δεν φαίνεται η απώλεια βάρους με τα φάρμακα να σχετίζεται με μεγαλύτερη απώλεια μυϊκής μάζας σε σχέση με άλλους τρόπους απώλειας βάρους. Πάνω κάτω στο μέσο όρο είναι. Το κρίσιμο σημείο είναι αυτό που είπατε, η σωματική δραστηριότητα και μάλιστα όχι οποιαδήποτε άσκηση. Ενδεχομένως χρειάζονται και ασκήσεις αντιστάσεως εκεί για να μπορέσει να κρατήσει καλύτερα τη μυϊκή μάζα. Δευτερευόντως και σε μεγάλες απώλειες βάρους χρειάζεται και ενδεχομένως κάποια επιπλέον λήψη πρωτεΐνης. Ορίστε. Συγχαρητήρια, Χάρη, και κύριε Κουτσοβασίλη. Χάρη, πολύ γρήγορα, γιατί έχουμε όλοι μας πια μια ικανή εμπειρία από την Τερζαπατίδη και το κυριότερο δεν κάνει γαστρικά. Θέλω 3 ερωτήματα που φτάνουν στα αυτιά μου από ασθενείς, από διαδίκτυο, από ό,τι θέλεις και συναδέλφους. Ο ασθενής σου, να μου λες μύθος ή αλήθεια, έρχεται στο ιατρείο, τον συνεχίζει με την ίδια δόση ή θα αυξήσουμε τη δόση αφού έχουμε διαθέσιμες μεγάλες δόσεις να τελειώνουμε γρήγορα. Ένα αυτό. Να τα πω και τα 3. Δεύτερον, έπιασε το θεραπευτικό στόχο. Μύθος ή αλήθεια, αφού έπιασε το BMI, άμα συνεχίσει τη Τερζαπατίδη ή άλλο φάρμακο για την παχυσαρκία, μπορεί πλέον να χάνουμε μυϊκή μάζα, δεν μπορεί να τον βλάψει. Τρίτη ερώτηση. Και να μην έχει την επανάκτηση βάρους, γιατί δεν μπορούμε να το κρύψουμε. Κανείς μας δεν το έχει κρύψει ότι θα έχουν επανάκτηση βάρους. Υπάρχει κανένα σχήμα συντήρησης να κάνει μια ένεση το μήνα? Αυτά τα 3, μύθος ή αλήθεια, και τέλειωσε. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Αδαμάντη. Δεν θα έβγα από το Βόλο άμα δεν μου κάνεις ερώτηση. Το ξέρεις αυτό. Λοιπόν, στην πρώτη ερώτηση, η πρώτη ερώτηση που έκανες ήταν όσον αφορά τις ανεπιθύμητες, τιτλοποίηση συνέχεια. Όποιος πηγαίνει καλά με τα 2,5 μιλιγκράμμ, τα κάνουμε 5 μιλιγκράμμ, αυτό λένε και οι οδηγίες, και όσο πηγαίνουν καλά με τα 5 μιλιγκράμμ, μπορούμε να συνεχίσουμε με τα 5 μιλιγκράμμ και αν ο ασθενής μπλοκάρει να προχωρήσουμε στα 7,5, στα 10 και αντίστοιχα μετά στα 12,5 και στα 15 αντίστοιχα. Στη δεύτερη ερώτηση, και προφανώς θα χρειαστώ και τη γνώμη του Τάσου εδώ, είναι τι κάνουμε μετά. Και είναι μια πολύ μεγάλη ερώτηση, γιατί λέμε ότι είναι μια χρόνια αγωγή και πρέπει να το παίρνουν χρόνια. Ναι. Δεν μπορεί κανένας να το πάρει το φάρμακο αυτό για χρόνια. Τουλάχιστον εμένα τα περιστατικά που έχω... Να το συνεχίσει. Εγώ θέλω να πληρώσω και δεν με νοιάζει, γιατί δεν θα συνεχίσω. Όχι, δεν θα το βλάψει καθόλου. Θα μπορούσε να κάνει ένα step down στη δόση για συντήρηση. Μία δόση πάντως το μήνα δεν υπάρχει. Εξατομικεύονται ανάλογα με την πορεία. Τι απώλεια βάρους έχει πετύχει, τι απώλεια λίπους έχει πετύχει, γιατί δεν είναι μόνο το βάρος, τα κιλά, όπως πολύ σωστά είπατε, είναι το λίπος και εν συνεχεία εξατομικεύουμε. Έτσι. Πάντως αυτό που είπε ο Αδαμάντιος, αν μπορεί να κάνει μία δόση το μήνα, επειδή άκουσα και μια πολύ μια καθηγήτρια σε μια πρόσφατη ομιλία που ανέφερε ότι εγώ έχω ασθενείς που τους λέω κάντε το μία φορά ανά 2 εβδομάδες. Δεν υπάρχει πουθενά γραμμένη τέτοια οδηγία και δεν μπορώ κι εγώ επίσημα. Τέτοιο, γιατί δεν μπορεί να κάνει και ο καθένας ό,τι θέλει. Ναι. Παρακαλώ, υπάρχει μια ερώτηση από τον κύριο Καλατζήρη. Συγχαρητήρια και για τις 2 ομιλίες καταπληκτικές. Σκεφτόμουν όσοι ώρα συζητάτε αν αυτός ο ασθενής δεν είχε 0,9 κρεατινίνη και είχε 1,5. Αν βλέπαμε και μια γενική όρμα που μπορεί να έχει και λίγο λεύκομα. Αυτά στην ουσία θα υποστρέφανε μετά την απώλεια βάρους. Αλλά αν είχε GFR25, με τι δοσολογίες θα ξεκινούσατε? Ναι, οι δοσολογίες είναι ίδιες, γιατί έχουν ένδειξη τα φάρμακα μέχρι και το GFR15. Τώρα η σεμαγλουτίδη έχει και μια μελέτη πολύ μεγάλη που λέγεται FLOW, στη μικρότερη δόση, στα άτομα με διαβήτη, που Τάσο δεν ξέρω, ίσως εκεί θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιο άλλο σκεύασμα, το οποίο να έχει συγκεκριμένα δεδομένα. Δεν υπάρχει επαρκής εμπειρία στα πολύ χαμηλά GFR. Πάντως, να πούμε ότι ο νεφρός δεν έχει να κάνει καθόλου με την απέκριση των φαρμάκων, άρα η δοσολογία δεν μεταβάλλεται καθόλου. Το μόνο μας ζήτημα είναι ότι δεν έχουμε ακόμα επαρκή δεδομένα σε χαμηλά GFR. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, να ευχαριστήσω τους 2 μιλητές, να πω ότι επιτέλους έχουμε στη διάθεσή μας φάρμακα έναντι της παχυσαρκίας πολύ αποτελεσματικά, που μας επιτρέπουν να διαχειριζόμαστε την νόσο πολύ καλύτερα. Μαθαίνουμε
σιγά-σιγά, διότι δεν τα είχαμε τα φάρμακα αυτά στη διάθεσή μας τα περασμένα χρόνια. Η τριζαπατίδη, όπως τονίστηκε και από τους δύο μιλητές, είναι το αποτελεσματικότερο αυτή τη στιγμή που διαθέτουμε και είναι και ένα φάρμακο, ίσως δεν τονίστηκε αρκετά, με καλή ανοχή. Και τα δύο αυτά χαρακτηριστικά ίσως τα οφείλει και στον ιδιαίτερο μηχανισμό δράσης της, δηλαδή στο ότι είναι διπλός αγωνιστής GLP-1 και GIP. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας και προχωράμε.